Καλησπέρα σε όλους σας. Σας μεταφέρω τον θερμό χαιρετισμό του Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, του Δημήτρη του Κουρέτα. Ξέρετε ότι λόγω και της ειδικότητάς του ως πανεπιστημιακός, τα θέματα που έχουν να κάνουν με την διατροφή και την αξία της διατροφής και των παραδοσιακών μας προϊόντων είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα και της Περιφερειακής Αρχής και του ιδίου και όλων μας για το επόμενο διάστημα. Θέλω να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είμαι μαζί σας και ο λόγος είναι γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι στο χωριό και θυμάμαι νεότεροι όλοι μας τότε, πριν πολλά χρόνια, ότι εδώ πέρα στη Μακρυράχη υπάρχει ένα πολύ ζωντανό έμψυχο δυναμικό, τις γυναίκες του χωριού, που είχατε φτιάξει τον υπέροχο συνεταιρισμό με τις γαρδένιες, που θυμάμαι ότι είχε πάει πάρα πολύ καλά. Έχει ατονίσει λιγάκι πλέον, νομίζω είναι μόνο μια εβδομάδα το χρόνο η έκθεση, αλλά η παραγωγή της γαρδένιας συνεχίζει πάντα και θα συνεχίζει. Αλλά φαίνεται ότι με όλη αυτή την φρεσκάδα που υπάρχει και τη ζωντάνια από τον Σύλλογο, μπράβο κυρία Πρόεδρε, μπράβο σε όλους σας, έχετε καταφέρει να φέρετε στο προσκήνιο κάτι το οποίο μπορεί να είναι ένα συγκριτικό πλεονέκτημα όχι μόνο για το χωριό σας, αλλά για όλη την περιοχή. Και βεβαίως αυτό δεν είναι άλλο από το μανιτάρι και τα βότανα της περιοχής μας. Βλέπουμε εδώ ότι έχουν έρθει πολλοί φίλοι των μανιταριών, έχουν έρθει από εκεί που τα πράγματα θα έχουν κάνει καλύτερα σε σχέση με την εδώ περιοχή και γενικότερα στη Θεσσαλία, και αναφέρομαι τους φίλους που έχουν έρθει από τα Γρεβενά και οι οποίοι αντιλαμβανόμαστε όλοι, βλέποντας τα προϊόντα που μας εκθέτουν, ότι ο δρόμος πρέπει να είναι αυτός. Και θέλω να ξέρετε ότι η Περιφέρεια Θεσσαλίας θα είναι δίπλα σας σε μια τέτοια προσπάθεια, αν την αποφασίσετε να την κάνετε, γιατί ο στόχος δεν πρέπει να είναι μόνο μια φορά το χρόνο να κάνουμε τη γιορτή του μανιταριού, αλλά ο στόχος νομίζω είναι πώς εσείς θα ενεργοποιηθείτε ακόμα περισσότερο, ώστε πραγματικά σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα να μπορούμε εδώ δίπλα να εκθέτουμε τα δικά μας προϊόντα της οικοτεχνίας ουσιαστικά και να βοηθούμε και το τοπικό εισόδημα, αλλά και να στηρίζουμε την εικόνα της περιοχής μας, που πραγματικά, ακριβώς επειδή είμαστε ένας τόπος ευλογημένος και με επισκεψιμότητα 12 μήνες το χρόνο, καταλαβαίνετε ότι αυτού του είδους οι πρωτοβουλίες που βασίζονται στην διατροφή, που βασίζονται στα όμορφα που έχουμε στον τόπο μας και στη γαστρονομία, είναι ένας ακόμη λόγος για να έρχονται οι φίλοι από όλη την Ελλάδα και όχι μόνο στην περιοχή. Εύχομαι και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά, να το ξαναγιορτάσουμε, να είναι ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή επιτυχία σε όλους.